Ουσλίμοβιτς απέναντι στον Μιχάλη Σιφάκη. 0-1. Τη μεσαία γραμμή αγκαλιασμένη. Τελείωσε ο Λένα. Απέκρουσε ο Χαλκιάς η μπάλα στο δοκάρι. Το 3-3 είναι η δεύτερη κίτρινη στον Πλάφα που αποβάλλεται στην διαδικασία των πέναλτι. Και αυτό πρέπει να συμβαίνει για πρώτη φορά. Οι αντιδράσεις. Ο Σάντος, αυτό ήθελα να πω και προηγουμένως, δεν έχει σηκωθεί από το κάθεται στον πάγκο και κάποιες στιγμές δεν βλέπει. Αστοχή. Και ο ΠΑΟΚ περνάει στην επόμενη φάση. Ο ΠΑΟΚ στα προημιτελικά της διοργάνωσης. Και βλέπετε τα σκυθροπά πρόσωπα εδώ ξανά. Το τελευταίο πέναλτι, αυτό που έκρινε το ποια από τις δύο ομάδες της Θεσσαλονίκης θα αντιμετωπίσει τον Ολυμπιακό στα προημιτελικά της διοργάνωσης. Μαλεζάς χειροκροτεί και τους φίλους